συνθέτης. Γιατί είμαι Κακογιάννη, δεν το ξεχάσω αυτό. Θα με μαλώνει το έτοιμο. Γιατί έχουμε μια έτσι καλή σχέση με το ίδρυμα, σαν site. Συνθέτης λοιπόν στην παράσταση του Ιάκωβου του Βέρνη. Μπράβο. Κύκλος του 10. Κύκλος του 10. Και μουσική και χορός και ηθοποιοί και Πολλές τέχνες. πολλές τέχνες μαζί. Της τέχνας συγχρόνως θα λέει. Και αυτό είναι και το δύσκολο σε όλη αυτή την υπόθεση. Αλλά θεωρώ ότι είναι και το μαγικό και το κλειδί. Γιατί είναι πολύ ωραία η μία τέχνη να παντρεύεται με την άλλη, χωρίς έτσι να καπελώνει, να έλεγα, η μία τέχνη την άλλη. Να συνυπάρχουν και οι τρεις σαν να είναι μία. Και αυτό είναι το λεπτό και το δύσκολο σε όλη αυτή την παράσταση. Καταλαβαίνετε δηλαδή αυτό, γιατί στα θέατρα περτερεί ο λόγος και η ηθοποιία. Οπότε η μουσική έρχεται πίσω. Λογικό. Εδώ γίνεται το αντίθετο. Εδώ ξεκινήσαμε εντελώς διαφορετικά. Υπήρξε μουσική και πατήσανε οι άλλες τέχνες πάνω. Η ιδέα ήταν αυτή. Η ιδέα ήταν να δοκιμάσουμε να έχουμε σαν βάση τη μουσική, τον ήχο, γιατί όλο αυτό έχει ξεκινήσει εδώ και 4 χρόνια μέσα από μια έρευνα την οποία έχω κάνει με το θέμα του κύκλου. Και σαν σχήμα, αλλά και με τη γενική του έννοια. Κύκλος και 10. Μπράβο. Και το 10 είναι γιατί ναι, από το αριθμό 10 βγήκε ο κύκλος. Ήταν το 9 σαν περιφέρειά του και το 1 σαν κέντρο του. Έτσι δημιουργήθηκε ο κύκλος. Και η μουσική μαθηματικά είναι έτσι κι αλλιώς. Η αρμονία είναι καθαρά μαθηματική ιστορία, δεν είναι ξεχωριστή αυτή τη στιγμή. Μας θα την βγάλουμε τώρα, κατάλαβες. Δεν θα πάω στα υπόλοιπα, ούτε στους ηθοποιούς, στους χορευτές, θα τους ρωτήσω εκείνους. Πώς θέλει η συνεργασία όμως για σένα, με ηθοποιούς, με χορευτές, με μουσικούς, νομίζω είναι πιο λογικό. Είναι πιο οικείο, σε μένα σίγουρα. Αλλά ήταν ενδιαφέρον γιατί επειδή υπάρχει ο κοινός στόχος, όπως είπαμε πριν, μια live παράσταση η οποία οι χορευτές και οι ηθοποιοί πατάνε πάνω στον παλμό, αυτόματα αυτό τους δένει. Γίνονται μια οικογένεια. Για μένα ήταν ιδιαίτερα ενδιαφέρον. Ήταν έτσι και πρώτη φορά που κάνω κάτι τέτοιο. Και πραγματικά ήταν, θα το έλεγα, σχολείο. Ήταν το να βλέπεις η κίνηση να εναρμονίζεται τόσο άμεσα με τη μουσική, θεωρώ ότι είναι εκπληκτική εμπειρία, μοναδική. Δεν ξέρω αν θες να πεις κάτι άλλο. Όχι, Σε ευχαριστώ πολύ. Κι εγώ.